Φίλες και φίλοι, αυτή είναι η σημαία της Κύπρου μας, η σημαία του κράτους μας. Το κράτος το οποίο το 1960 δημιουργήθηκε και η σημαία αυτή κυματίζει στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών από το 1960 και αυτόν υποδηλώνει ότι είμαστε το νόμιμο κράτος αυτής της πατρίδας. Από την άλλη έχουμε τη σημαία του έθνους μας και δεν αρνόμαστε την εθνική μας υπόσταση, ότι είμαστε Έλληνες της Κύπρου, αυτού του κράτους. Και αυτόν που έχει αναφέρει η Αντιπρόεδρος της Άμεσης Δημοκρατίας δεν είναι η κατάργηση της ελληνικής σημαίας, αλλά είναι να αντικατασταθεί με την κυπριακή σημαία σε όλες τις ακριτικές περιοχές, για να βλέπουν οι Τουρκοκύπροι ότι το νόμιμο κράτος αυτού του τόπου είναι η Κυπριακή Δημοκρατία και μόνον κάτω από την Κυπριακή Δημοκρατία πρέπει να έρθουν και να ενωθούν μαζί μας. Και ουδή και αλίμονο φίλες και φίλοι, εάν εμείς οι ίδιοι απαρνιόμαστε την Κυπριακή σημαία. Ουδή και αλίμονο φίλες και φίλοι, εάν βάλουμε τα χέρια μας να βγάλουμε τα μάτια μας μόνοι μας. Αν καταργηθεί η Κυπριακή Δημοκρατία, εάν καταργηθεί το κράτος μας, θα είμαστε έναν τίποτα. Γι' αυτό η μοναδική μας ασπίδα από το 1960 μέχρι σήμερα είναι η Κυπριακή Δημοκρατία και αυτή η σημαία. Γι' αυτό προστατεύουμε την Κυπριακή σημαία, αλλά δεν ξεχνούμε την εθνική μας υπόσταση, την εθνική μας ταυτότητα, όπου είναι η ελληνική. Και ότι είμαστε Έλληνες αυτού του τόπου και θέλουμε να κρατήσουμε και την ελληνικότητά μας. Αν κάποιοι παρερμηνεύετε ή θέλετε να τα ακούτε και να τα μεταβιβάζετε, να τα μεταφέρετε όπως θέλετε αυτά που ακούτε, γιατί έτσι σας βολεύει, μπορείτε να το κάνετε, αλλά δεν μπορείτε να διαλύσετε έναν νέο κίνημα που έρχεται και θα σαρώσει τα πάντα. Και η άμεση δημοκρατία θα είναι, είτε το θέλετε είτε όχι, στα πρώτα κόμματα της 24 του Μάη, φίλες και φίλοι. Γι' αυτό αγαπούμε την σημαία της πατρίδας μας και αγαπούμε και τη σημαία του έθνου μας. Δεν είπε σε καμία περίπτωση η Αντιπρόεδρος μας να καταργηθεί η ελληνική σημαία.